Υπάρχουν ιστορίες που δεν ανήκουν μόνο στην εποχή που δημιουργήθηκαν. Ιστορίες που ταξιδεύουν μέσα στους αιώνες και συνεχίζουν να βρίσκουν νέους τρόπους να μιλούν στους ανθρώπους. Μία από αυτές είναι η Οδύσσεια. Μια ιστορία για ένα ταξίδι που ξεκινά στη θάλασσα, αλλά στην πραγματικότητα πραγματοποιείται μέσα στον ίδιο τον άνθρωπο. Γιατί ο Οδυσσέας δεν αναζητά μόνο έναν τόπο, αναζητά κάτι βαθύτερο. Την επιστροφή σε μια ταυτότητα που έχει δοκιμαστεί, αλλάζει και επαναπροσδιορίζεται μέσα από κάθε εμπειρία. Ίσως αυτός να είναι και ο λόγος που η Οδύσσεια παραμένει ζωντανή μέχρι σήμερα. Γιατί κάθε άνθρωπος κάποια στιγμή στη ζωή του ξεκινά το δικό του ταξίδι. Ένα ταξίδι αναζήτησης. Μια προσπάθεια να καταλάβει ποιος είναι, τι θέλει και πού πραγματικά θέλει να βρίσκεται. Στη διαδρομή αυτή υπάρχουν ήρεμες θάλασσες, αλλά και καταιγίδες. Υπάρχουν επίσης στιγμές βεβαιότητας, αλλά και στιγμές αμφιβολίας. Υπάρχουν δρόμοι που οδηγούν σε αδιέξοδο και άλλοι που ανοίγουν νέες κατευθύνσεις. Όμως κάθε διαδρομή αφήνει κάτι πίσω της και κάθε εμπειρία προσθέτει ένα μικρό κομμάτι σε αυτό που γινόμαστε. Η Ιθάκη είναι ίσως το πιο ενδιαφέρον σύμβολο αυτής της ιστορίας. Γιατί δεν είναι μόνο ένας προορισμός, είναι μια εικόνα που δημιουργούμε μέσα μας. Ένα σημείο στον ορίζοντα που πιστεύουμε ότι θα φέρει την ολοκλήρωση. Ότι όταν φτάσουμε εκεί, όλες οι ερωτήσεις θα έχουν απαντηθεί. Όμως η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Γιατί ο άνθρωπος δεν σταματά ποτέ πραγματικά να αναζητά. Κάθε τέλος γίνεται μια νέα αρχή. Κάθε προορισμός δημιουργεί ένα νέο δρόμο. Κάθε απάντηση γεννά μια νέα ερώτηση. Ίσως τελικά η αξία της Ιθάκης να μην βρίσκεται μόνο στην άφιξη, αλλά σε όλα όσα συμβαίνουν μέχρι εκεί. Στους ανθρώπους που συναντάμε, στις δυσκολίες που ξεπερνάμε, στις εκδοχές του εαυτού μας που αφήνουμε πίσω. Γιατί το ταξίδι δεν αλλάζει μόνο τον τόπο στον οποίο φτάνουμε, αλλάζει εμάς τους ίδιους. Ο Οδυσσέας δεν έγινε σύμβολο επειδή δεν έχασε ποτέ τον δρόμο του. Έγινε σύμβολο επειδή συνέχισε να ψάχνει. Επειδή, παρά τις δυσκολίες, δεν εγκατέλειψε την προσπάθεια να επιστρέψει. Και ίσως αυτό είναι το μήνυμα που παραμένει επίκαιρο μέχρι σήμερα. Δεν χρειάζεται να γνωρίζουμε κάθε βήμα της διαδρομής. Δεν χρειάζεται να έχουμε όλες τις απαντήσεις. Χρειάζεται μόνο να συνεχίζουμε να κινούμαστε, να αναζητούμε, να εξελισσόμαστε. Ίσως η Ιθάκη να μην είναι ένα μέρος στο οποίο φτάνουμε κάποια στιγμή. Ίσως είναι η συνεχής προσπάθεια να πλησιάσουμε αυτό που θέλουμε να γίνουμε. Γιατί τελικά η μεγαλύτερη διαδρομή δεν είναι αυτή που διανύουμε στον κόσμο. Είναι αυτή που διανύουμε μέσα μας. Και όσο συνεχίζουμε να ταξιδεύουμε, η ιστορία μας συνεχίζεται. Είμαι ο Δανίλ Μανολίδης και σας ευχαριστώ που ακούσατε ακόμη ένα ηχητικό δοκίμιο της σειράς Σημειώσεις Διαδρομών. Μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο podcast ώστε να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα νέα επεισόδια τη στιγμή που αυτά δημοσιεύονται. Καλή συνέχεια!